Γεια σας φίλοι μου. Σκουμπρί θα φτιάξω σήμερα στο τηγάνι και είπα να το δείξω και σε εσάς. Πάμε πρώτα να φτιάξουμε μια απλή μαρινάδα για να μαρινάρουμε λίγο το ψάρι μας. Σε ένα μπολ θα ρίξω ένα κουταλάκι του γλυκού θυμάρι ξερό. Θα το τρίψω λιγάκι για να βγάλει όλο το άρωμα. Ένα κουταλάκι δενδρολίβανο ξερό. Μια κουταλιά της σούπας χυμό λεμονιού. Και 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Και με αυτό το μείγμα θα περάσω μετά το ψάρι. Θα φτιάξω φυσικά και το κλασικό λαδολέμονο. Ένα μέρος λάδι, 3 μέρη λεμόνι. Έτσι το φτιάχνω εγώ. Εσείς φίλοι μου που είστε για πρώτη φορά στο κανάλι μου, κάντε εγγραφή στο Grand Patasos Cooking για περισσότερες νοστιμιές. Εκτός από το κλασικό λαδολέμονο, θα φτιάξω και μια σως τατάρ, της οποίας η βάση είναι η μαγιονέζα. Θα ρίξω μέσα 2 κουταλιές της σούπας ψιλοκομμένο αγκουράκι τουρσί. 1 κουταλιά της σούπας ψιλοκομμένη κάπαρη. Ένα ως 2 κουταλάκια του γλυκού ψιλοκομμένο κρεμμυδάκι. Θα κόψουμε και λίγο πρασινάκι μέσα. Όσο παίζει αυτό το βίντεο, πατήστε ένα like. Έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω δυναμικά. 1 κουταλιά της σούπας ψιλοκομμένο μαϊντανό. Επίσης 1 κουταλάκι του γλυκού μουστάρδα της αρεσκίας σας. Αλάτι και πιπέρι κατά βούληση. Ένα καλό ανακάτεμα και θα αφήνουμε ένα μισάωρο στο ψυγείο να δέσουν γεύσεις. Δοκιμάζουμε και αν χρειαστεί προσθέτουμε επιπλέον αλάτι ή πιπέρι. Ξέχασα να προσθέσω και 1 κουταλάκι του γλυκού χυμό λεμονιού. Το ξινό πάει με το ψάρι. Το καθαρισμένο μας ψάρι από εντόστια, πτερίγια και οτιδήποτε άλλο το έχουμε πλύνει καλά και θα το στεγνώσουμε με χαρτί κουζίνας και από μέσα. Θα το χαράξουμε 3-4 φορές διαγώνια με ένα μαχαίρι, όχι πολύ βαθιά. Και από τις 2 πλευρές. Θα το περάσουμε τώρα με τη μαρινάδα που φτιάξαμε. Να πάει και στις χαρακές. Γράψτε μου από ποια πόλη, χωριό ή χώρα με βλέπετε. Στείλτε το βίντεο και σε κανένα φίλο σας να το ανοίξει η όρεξη. Θα το αλατοπιπερώσουμε κατά βούληση. Θα του ρίξουμε και μέσα στην κοιλιά αλάτι. Και πιπέρι φυσικά. Και μέσα στην κοιλιά θα βάλω και 1 κλονάρι δενδρολίβανο και 1 κλονάρι θυμάρι. Αυτά είναι φρέσκα. Απ' έξω βάλαμε ξερά. Τα φρέσκα μέσα για να μην καούν. Είμαστε έτοιμοι να πάμε για τηγάνι. Το φρυγανισμένο ψωμάκι θα το περάσουμε με λίγο σκόρδο και από τις 2 πλευρές. Λίγο ελαιόλαδο. Λίγη ρίγανη φυσικά. Πολύ λίγο αλάτι. Τέλειο συνοδευτικό. Θα τηγανίσω σε ελαιόλαδο. Τηγανίζουμε για 4 με 5 λεπτά από την κάθε πλευρά σε μέτρια θερμοκρασία. Μια χαρά το βλέπω. Έτοιμο. Το βγάζω. Να και η σως ταρτάρ. Ορίστε παρακαλώ. Νομίζω του πάει και λίγο λαδολέμονο από πάνω. Λίγο πιπεράκι φρεσκοτριμμένο τώρα μετά το ψήσιμο είναι ό,τι πρέπει. Και για το μάτι ρίχνουμε και λίγη πρασινάδα από πάνω.
Έχουμε και ωραία πράσινη σαλάτα. Αλλά να βάλουμε και ένα κρασάκι. Στην υγειά μας. Γράψτε μου στα σχόλια εσείς πόσο το αγοράζετε το σκουμπρί αυτή την εποχή. Εγώ το πλήρωσα 11,90 το κιλό. Ωραία ψημένο. Λίγο λαδολέμον από πάνω θα του βάλουμε. Αυτό που μου αρέσει στο σκουμπρί ή στο κολλιό είναι ότι έχουν σφιχτό κρέας. Να δοκιμάσουμε και λίγο με τη σως τατάρ. Όχι ότι είμαι φίλος της μαγιονέζας, αλλά αυτή η μίξη που έφτιαξα, τα αγκουράκια τουρσί και την κάπαρη και όλα τα υπόλοιπα, της έδωσε ξεχωριστή γεύση και ταιριάζει πάρα πολύ με το σκουμπρί. Όλα μαζί δένουν τέλεια. Η πράσινη τραγανή σαλάτα από iceberg με κρεμμυδάκι φρέσκο, η σως τατάρ, το λαδολέμονο, το ψωμί το φρικανισμένο με το σκόρδο, τη ρίγανη και το ελαιόλαδο. Ορίστε παρακαλώ, ελάτε να φάμε. Να περνάτε καλά φίλοι μου. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Ως τότε, γεια σας.